Το βιβλίο Έξοδος από το Δέλτα κεφάλαιο και από το 29 εδάφιο. Δέλτα 29, σελίς 56, βιβλίων Έξοδος. Βιβλίων Έξοδος, Δέλτα 29, στη σελίδα 56. Υπήγαν λοιπόν ο Μωυσής και ο Αρών και συνήγαγον πάντα στους πρεσβυτέρους των Υιών Ισραήλ και λάλησον ο Αρών πάντα στους λόγους τους οποίους ο Κύριος ελάλησε προς τον Μωυσήν και έκαμε τα σημεία ενώπιον του λαού. Και επίστευσεν ο λαός και όταν ήκουσεν ότι ο Κύριος επεσκέφθη τους Υιούς Ισραήλ και ότι επέβλεψε με την ταλαιπωρίαν αυτών, κύψαντες προσεκίνησαν. Μετά δε ταύταν, εισελθόντες ο Μωυσής και ο Αρών, είπαν προς τον Φαραώ: ούτε λέγει Κύριος ο Θεός, εξαπόστειλον το λαόν μου δια να εορτάσομεν, δια να εορτάσωσιν εις εμέ εν τη ερήμο. Ο δε Φαραώ είπε: τι είναι ο Κύριος εις του οποίου εκ, την φωνήν θέλω υπακούσει, ώστε να εξαποστείλω τον Ισραήλ? Δεν γνωρίζω τον Κύριον και ουδέ τον Ισραήλ θέλω εξαποστείλει. Ιδέ είπον: ο Θεός των Εβραίων συνήθισεν ημάς, άφες λοιπόν να υπάγομεν οδόν τριών ημερών εις την έρημον, για να προσφέρομεν θυσίαν εις Κύριον των Θεών ημών, μήποτε έλθει καθημών με θανατικών ή με μάχεραν. Και είπε προς αυτούς ο βασιλεύς της Αιγύπτου: γιατί Μωυσή και Αρών αποκόπτεται των λαών από των εργασιών αυτού, υπάγεται εις τα έργα σας? Και είπεν ο Φαραώ: ιδού, ο λαός του τόπου είναι τώρα πολυπληθής και εσείς κάμετε αυτούς να πάφωσιν από των έργων αυτών. Και την αυτήν ημέρα προσέταξε ο Φαραώ τους εργοδιώκτας του λαού και τους επιτρόπους αυτών λέγον: δε θέλετε δώσει πλέον εις των λαών τούτων άχυρον, καθώς χθες και προχθές δια να κάμνωσιν τας πλήθρους, ας υπάγωσιν αυτοί και ας συνάγωσιν σε αυτούς άχυρον. Θέλετε όμως επιβάλλει σε αυτούς το ποσόν των πλήνθων, το οποίον έκαμνον πρώτερον. Παντελώς δε θέλετε λατώσει αυτό, διότι μένουν συναργοί και δια τούτο φωνάζουσιν λέγοντες: άφες να υπάγομεν για να προσφέρομεν θυσία στο Θεόν ημών. Και ας επιβαρυνθώσιν εργασία των ανθρώπων τούτων, δια να είναι ενισχολημένοι σε αυτάς και να μην προσέχωσιν εις λόγια μάταια. Εξήλθον λοιπόν οι εργοδιώκτε του λαού και οι επίτροποι αυτού και λάλησαν προς το λαό λέγοντες: ούτως είπεν ο Φαραώ, δε σας δίδω άχυρον, σεις αυτοί υπάγετε, συνάγετε άχυρον όπου δίναστε να έβρετε, πριν δε, θέλετε, δε θέλει ελατωθεί εκ των εργασιών σας ουδέν. Και διεσπάρει ο λαός καθόλην την γη της Αιγύπτου, δια να συνάγει καλά μην αντί αχύρου. Οι δε εργοδιώκτε βίαζον αυτούς λέγοντες: τελειώνετε τα εργασία σας το διορισμένον καθημέραν, καθώς ότε εδίδετο το άχυρον. Και μαστιγώθησαν οι επίτροποι των Υιών Ισραήλ, οι διορισμένοι επ' αυτούς υπό των εργοδιοκτών του Φαραώ, λεγόντων: διατί δεν ετελειώσατε χθες και σήμερα το διορισμένον σε εσάς ποσόν των πλήθων καθώς πρώτερον? Εισελθόντες δε οι επίτροποι των Υιών Ισραήλ κατεβόνησαν προς τον Φαραών λέγοντες: διατί κάμνεις ούτω εις τους δούλους σου, άχυρον δε δίδεται εις τους δούλους σου, και λέγους εις ημάς κάμνετε πλήνθους και ιδού εμαστιγώθησαν οι δούλοι σου, το δε σφάλμα είναι του λαού σου. Ο δε Φαραώ απεκρίθη: οκνηρή είστε, οκνηρή, δια τούτο λέγεται άφες να υπάγομεν να προσφέρομεν θυσίαν προς τον Κύριον. Υπάγετε λοιπόν τώρα, δουλεύετε, διότι άχυρον δε θέλει σας δοθεί, θέλετε όμως αποδίδει το ποσόν των πλήθων. Και έβλεπον εαυτούς οι επίτροποι των Υιών Ισραήλ εν κακή περιστάση, αφού ερέθη προς αυτούς δεν θέλει ελατωθεί ουδέν από του καθημερινού ποσού των πλήνθων. Εξερχόμενοι δε από τον Φαραώ συνήθισαν τον Μωυσήν και τον Αρών ερχομένους στη συνάντηση αυτών. Και είπαν προς αυτούς: ο Κύριος να σας είδει και να κρίνει, διότι εσείς εκάματε ευδελικτήν την οσμήν ημών έμπροσθεν του Φαραώ και έμπροσθεν των δούλων αυτού, ώστε να δώσετε εις τα σχήρας αυτών μάχεραν δια να θανατώσωσιν ημάς. Και επέστρεψε ο Μωυσής προς τον Κύριον και είπε: Κύριε, διατί κατέθλιψας τον λαόν τούτον και διατί με απέστειλας? Διότι αφού ήλθον προς τον Φαραώ να ομιλήσω εν ονόματί σου, κατέθλιψε τον λαόν τούτον, και εσύ ποσός δεν ηλευθέρωσας τον λαόν σου. Και είπε Κύριος προς τον Μωυσήν: τούτο θέληση, τώρα θέληση δει,
τι θέλω κάμεις των Φαραώων, διότι διαχειρός κρατεάς θέλω εξαποστείλει αυτούς και διαχειρός κρατεάς θέλει εκδιώξει αυτούς εκ τους γης αυτού. Ο Θεός ελάλησε έτι προς τον Μωυσήν και είπε προς αυτόν, «Εγώ είμαι ο Κύριος». Και φάνη στον Αβραάμ και στον Ισαάκ, στον Ιακώβ με το όνομα Θεός Παντοκράτορ. Δεν εγνωρίστην όμως εις αυτούς με το όνομά μου Ιεωβά. Και έτι έστησα προς αυτούς την διαθήκη μου να δώσω αυτήν εις αυτούς την γην Χαναάν, την γην της παροικίας αυτών εν ή παρόκησαν. Και εγώ προς έτι ήκουσα τους στεναγμούς των ιών Ισραήλ δια την υπό των Αιγυπτίων κατά δούλωσιν αυτών. Και νεθυμήθην τη διαθήκη μου, δια τούτο είπε προς τους ιούς Ισραήλ, «Εγώ είμαι ο Κύριος και θέλω σας εκβάλει υπό κάτω θε το φορτίον των Αιγυπτίων και θέλω σας ελευθερώσει από τις δουλείας αυτών και θέλω σας λυτρώσει με βραχίωνα εξυπλωμένο και με κρίσεις μεγάλας και θέλω σας λάβει σε με αυτόν δια λαών μου και θέλω είστε Θεός ημών». Και θέλετε γνωρίσει ότι εγώ είμαι ο Κύριος ο Θεός ημών ώστις σας εκβάλλω υπό κάτωθεν των φορτίων των Αιγυπτίων. Και θέλω σας φέρει στην γην περί της οποίας ύψωσα τη χείρα μου, ότι θέλω δώσει αυτήν εις τον Αβραάμ, εις τον Ισαάκ και εις τον Ιακώβ και θέλω σας δώσει αυτήν κληρονομίαν εγώ ο Κύριος. Αμήν. Ο Απόστολος Παύλος περιγράφει λέγοντας, καθώς επλησίασε ο καιρός της επαγγελίας την οποίαν ορκίστηκε ο Θεός προς τον Αβραάμ, ύφξησε ο λαός και επληθύνθη εν Αιγύπτο. Και καθώς αύξανε σφόδρα ο λαός του Θεού στην Αίγυπτο, καθώς η επαγγελία πλησίαζε στα όρια του να εκπληρωθεί, τόσο πιο σκληρός και άγριος γινότανε ο Φαραώ και τόσο πιο δυστυχισμένος ο λαός του Θεού. Όμως ο Θεός ειδών είδε την ταλαιπωρία του λαού του και αποφάσισε να τον ελευθερώσει με χείρα κρατεά και με εξαπλωμένο βραχίωνα. Όμως αυτό δεν θα γίνει μέσα σε μια στιγμή, μια φορά, γιατί ο Θεός δεν πάβει στη δικαιοσύνη του να είναι και μακρόθυμος. Θα περιμένει, δίδοντας ευκαιρίες και στον Φαραώ ακόμη, αλλά και στο λαό της Αιγύπτου ακόμη, μην τυχόν και μετανοήσει και επιστρέψει, ώστε η δικαιοσύνη του να είναι όχι μόνο προς το λαό Ισραήλ, αλλά και προς όλους τους ανθρώπους και προς αυτούς ακόμη που ταλαιπωρούν το λαό του Θεού. Αφενός μεν αφετέρου, για να φανερωθεί και να φανερώνεται η δόξα του Θεού όλο και πιο πολύ. Όλο και πιο πολύ. Όλο και πιο πολύ. Και έτσι, όταν ο Αρών και ο Μωυσής πλησίασαν το λαό Ισραήλ και τους φανέρωσαν το Λόγο του Θεού και τα σημεία που έκανε ο Θεός μπροστά τους, επίστευσαν και στη συνέχεια επισκέφθηκαν τον Φαραώ και είπαν τα λόγια που ο Θεός είπε να πει, να πούνε σε αυτόν, ότι άσε μας να πάμε να λατρεύσουμε τον Κύριο οδό τριών ημερών και θα επιστρέψουμε. Βέβαια δεν περίμενε ο Θεός, γιατί γνωρίζει πάρα πολύ καλά την επιστροφή, την ενέργεια και την καρδιά του Φαραώ, δεν περίμενε, αλλά ο Μωυσής περίμεναν. Περίμεναν άμεση αποκατάσταση. Ο Θεός όμως μας λέει ότι έχουμε χρειαν υπομονής, γιατί πρέπει μέχρι τέλους να πράξουμε το θέλημα του Θεού, ώστε να απολαύσουμε τις επαγγελίες του Πατρός. Αγρίεψε ο Φαραώ και έδωσε εντολή στους εργοδιώκτες του λαού Ισραήλ να κάνουν κάτι πολύ επώδυνο, να μην τους δίνουν το άχυρο το οποίο ήταν απαραίτητο για να φτιάξουν τους πλήνθους, που αυτή ήταν η δουλειά στην Αίγυπτο του λαού του Θεού. Πλήθρες έφτιαγνε.
Ο λαός Ισραήλ προσπάθησε όσο μπορούσε. Και μάλιστα, επειδή δεν υπήρχε άχυρο, έψαχνε να βρει καλάμια, αλλά με τα καλάμια δεν γίνονται εύκολα οι πλήθρες. Πολύ πιο δύσκολο. Αδύνατον. Φαίνεται, αδερφοί αγαπητοί, καθαρά πώς εργάζεται ο διάβολος στους ανθρώπους. Να μην τους αφήσει ούτε δευτερόλεπτο να στρέψουν το βλέμμα τους στον Κύριο, βάζοντας μέρημνες, αγώνες. Ζωή ένας αγώνας. Ο Θεός όμως δεν έφτιαξε τον άνθρωπο να αγωνίζεται έτσι για την επιβίωσή του. Τον έφτιαξε να φυλάει και να φροντίζει τον παράδεισο σε τέλεια ειρήνη και τέλεια ευλογία. Ο διάβολος όμως στριγμούγνει τον άνθρωπο. Γι' αυτό να ξέρουμε, αδερφοί, ότι ό,τι γίνεται σήμερα είναι το πνεύμα του Αντίχριστου που εργάζεται. Αλλά και ο Θεός το επιτρέπει. Γιατί? Γιατί θέλει το λαό Ισραήλ και την εκκλησία του να την εκβάλει ένδοξα και να την οδηγήσει στη γη της επαγγελίας. Ένδοξα, δίδοντας ταυτόχρονα χρόνο και ευκαιρία σε όλους όσους καταλάβουν, εννοήσουν και πιστέψουν να σωθούν και αυτοί. Τους μαστίγωσα κιόλας αυτούς τους οποίους είχαν θέσει οι εργοδιώκτες του Φαραώ σαν εργοδηγούς στο λαό Ισραήλ. Και πήγαν να βρουν, φοβερό αυτό, πήγαν να βρουν το δίκιο τους στο Φαραώ. Πάμε να του παραπονεθούμε γιατί είναι άδικο αυτό που κάνει και θα σε δικαιώσει ο Φαραώ. Αδερφοί, το δίκιο το βρίσκουμε μόνο στο Λόγο του Θεού. Να το προσέξουμε αυτό, γιατί αυτό τους κατέβαλε ακόμη περισσότερο, με αποτέλεσμα να τους καταντήσει τελικά να γογγίσουν προς το Θεό. Δεν ζητάμε δίκαιο, δεν θα βρούμε δίκαιο από τον κόσμο και από τον άρχοντα του κόσμου αυτού. Η δικαιοσύνη μας εξαρτάται και η δικαίωσή μας εξαρτάται μόνο από τον Πατέρα, τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο. Μας αδικούνε οι εργοδιώκτες, με αυτός τους είχε διατάξει. Μας αδικούνε αυτοί οι άνθρωποι, με αυτός τους έχει διατάξει. Και δεν μας αφήνουνε να εργαζόμαστε όπως εργαζόμασταν μέχρι τώρα. Και η απάντηση ήταν: οκνηροί είσαστε, τεμπέληδες. Έχετε προσέξει, αδερφοί, πως όλοι για την Ελλάδα λένε ότι είμαστε τεμπέληδες? Φοβερό, δεν είναι? Πόσο αληθινός είναι ο Λόγος του Θεού. Εμείς ξέρουμε όμως ότι οι Έλληνες δεν είναι τεμπέληδες. Είναι εργατικοί και αγωνίζονται με όλες τους τις δυνάμεις να έχουν ένα μεροκάματο, κι όσοι κατοικούν στην Ελλάδα. Αλλά πόσο αλήθεια είναι ο Λόγος του Θεού. Οκνηροί είσαστε, τεμπέληδες είσαστε. Όχι, λέει, δεν είμαστε τεμπέληδες, αλλά αυτά που μας ζητάς δεν γίνονται. Και τους έδιωξε. Και βγαίνοντας έξω, συνάντησαν τον Μωυσή που έχει Λόγο Θεού και τον Ααρών και γόγγισαν εναντίον τους. Ανάποδα τα βλέπει ο άνθρωπος. Γογγίζουν εναντίον του Θεού και ζητάνε να τους βοηθήσει και να τους δικαιώσει ο Φαραώ. Και μην δεν είναι ανόητοι αυτοί τότε που τα έκαναν. Αυτός είναι ο άνθρωπος. Αυτοί είμαστε. Και ο Μωυσής ακόμη όμως, άνθρωπος κι αυτός, δεν μπόρεσε να δώσει απάντηση στο λαό Ισραήλ. Εσύ δεν μου είπες, Κύριε, πήγε και του είπε, εσύ δεν μου είπες, Κύριε, να πάω? Και τα αποτελέσματα ποια είναι? Τραγικά, άθλια. Και τους μαστίγωσαν, αλλά και τους επιβάρυναν. Και τώρα έρχεται η φωνή του Θεού, που σήμερα πρέπει να ακούσουμε τη φωνή του Θεού. Τώρα θα δεις τι θα κάνω εγώ στο Φαραώ. Αλληλούια. Τώρα θα δεις
τι θα κάνω εγώ στο διάβολο, τώρα θα δεις τι θα κάνω εγώ σε αυτούς που σας αδικούνε. Τώρα θα δεις. Μέχρι τώρα δεν έχεις δει. Τώρα θα δεις. Και γίνεται, συντελείται η μεγάλη αλλαγή στο έργο του Θεού. Μέχρι τώρα οι πατέρες σας, ο Αβραάμ, ο Ισαάκ και ο Ιακώβ, που ο Ιακώβ σας οδήγησε, ο Θεός, αλλά με τον Ιακώβ σας οδήγησε εδώ στην Αίγυπτο, γνώρισαν τον Θεό σαν τον Παντοκράτορα. Έναν Θεό που υπόσχεται υποσχέσεις μεγάλες, αλλά τώρα θα γνωρίσετε τον Θεό σαν Κύριο, Κυρίαρχο. Έναν Θεό που εκπληρώνει, εκτελεί και εκδικείται. Ο Παντοκράτορας είναι ο Θεός ο υποσχεθής. Ο Κύριος των δυνάμεων είναι ο Θεός ο εκτελέσας. Τελείως δύο διαφορετικά πρόσωπα. Πολύ γλυκής ο Θεός στις υποσχέσεις Του, αλλά πολύ ισχυρός στην εκπλήρωση των υποσχέσεων Του. Και ισχυρός προς δύο κατευθύνσεις. Ισχυρός προς ευλογία και δόξα και ισχυρός προς κρίση και απώλεια. Και το κρίσιμο σημείο είναι ποιος είναι ο Κύριος του Ισραήλ και του Φαραώ. Σε ποιον έχει αποκαλυφθεί ο Θεός Κύριος και ποιος έχει αποδεχθεί αυτή την αποκάλυψη ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Κύριος. Αυτός κάνει ό,τι θέλει. Από την στην εξουσία αυτού είναι παραδομένα τα πάντα και στον ουρανό και στη γη. Το κρίσιμο σημείο είναι, έχεις γνωρίσει, έχεις αποδεχθεί, σου έχει αποκαλυφθεί, έχεις πιστέψει ότι Κύριος είναι ο Ιησούς Χριστός. Και δεν είναι ούτε ο Ομπάμα, ούτε η Μέρκελ, ούτε οι Ευρωπαίοι, ούτε οι άνθρωποι, ούτε οι εργοδιώκτες, ούτε οι εργοδότες, δεν είναι αυτοί Κύριοι. Κύριος είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Τώρα θα αποκαλυφθώ σαν Κύριος στο λαό μου και θα δεις εγώ τι θα κάνω. Το κρίσιμο σημείο, αδερφοί αγαπητοί, είναι εδώ μέσα στην καρδιά μας, στην πίστη μας. Εγώ θα σας εκβάλω κάτω από το φορτίο των Αιγυπτίων. Εγώ, μα είναι δυνατόν? Για φανταστείτε, αδερφοί, τι λέει ο Θεός στο Μωυσή και στο λαό. Παντοδύναμος ο Φαραώς στην Αίγυπτο. Κανείς δεν μπορεί να κουνηθεί. Κανείς δεν μπορεί να μπει και να βγει. Εργοδιώκτες παντού. Θανατώνανε τα αρσενικά όταν γεννιόνταν. Και ο Θεός πολλαπλασίαζε το λαό Ισραήλ. Ό,τι ήθελε έκανε ο Φαραώ. Απόλυτη κυριαρχία στην Αίγυπτο. Απόλυτη κυριαρχία στους Αιγυπτίους. Απόλυτη κυριαρχία στο λαό Ισραήλ. Αλλά έρχεται ο Θεός και λέει, αυτή η απόλυτη κυριαρχία που φαντάζει στο μυαλό σας είναι φούσκα. Μία καρφίτσα μπαμ και έσκασε. Είναι τίποτα. Γιατί Κύριος αληθινός είναι ο παντοδύναμος Θεός. Και ο Μωυσής το πίστεψε. Πίστεψε ότι αυτός μπορεί να εκβάλει το λαό Ισραήλ που κάτωθεν των φορτίων των Αιγυπτίων, να ελευθερώσει από τις δουλείας το λαό Ισραήλ, να λυτρώσει με βραχίωνα εξυπλωμένο και με κρίσεις μεγάλες το λαό Ισραήλ, να τον λάβει λαό δικό του και να τον οδηγήσει στη γη της επαγγελίας. Το πιστεύεις? Τώρα, αδερφοί αγαπητοί, πρέπει να σταθούμε μπροστά στο Θεό. Ο Χριστός, ο Λόγος του Θεού, μας λέει
Μη βλέπεις όλα αυτά που γίνονται και άλλα περισσότερα θα γίνονται και όλο και πιο πολλά θα γίνονται, αλλά εγώ σου λέω ότι εγώ ο Ιησούς Χριστός είμαι ο Κύριος. Εγώ θα σε εκβάλω κάτω από το φορτίο των Αιγυπτίων. Εγώ θα σε ελευθερώσω από τις δουλείας των Αιγυπτίων. Εγώ θα σε λυτρώσω, πώς? Με βραχίωνα εξυπλωμένο και με χείρα κρατεά. Εγώ θα σε πάρω για λαό δικό μου και εγώ θα σε οδηγήσω στη γη της επαγγελίας. Πιστεύεις τούτο? Εάν το πιστεύεις, κατά την πίστη σου θα το κάνει ο Χριστός. Εάν ελάχιστα αμφισβητείς, τότε μπαίνεις χωρίς να το καταλάβεις σε άλλη κυριαρχία, επικυριαρχία. Όχι κάτω από την κυριαρχία του Ιησού Χριστού, αλλά έξω από την κυριαρχία του Ιησού Χριστού. Και θα είσαι σαν πρόβατο μη έχοντα ποιμένα. Πρόβατο μη έχοντα ποιμένα. Μπορείς να φανταστείς ένα πρόβατο χωρίς ποιμένα? Σε αμηχανία, σε αδυναμία, σε αδιέξοδα, σε φόβους, σε αγωνίες, και στο τέλος ο λύκος το τρώει. Εμείς όμως έχουμε ποιμένα. Αμήν. Έχουμε ποιμένα. Και ο ποιμένας μας είναι ο Κύριος. Και η ζωή μας εξαρτάται από Αυτόν. Εμείς μπαίνουμε κάτω από την παρουσία Του. Κάτω από την παρουσία Του είμαστε ασφαλείς, αδελφοί. Ασφάλεια δεν υπάρχει πουθενά. Ειρήνη δεν υπάρχει πουθενά. Χαρά δεν υπάρχει πουθενά. Αγάπη δεν υπάρχει πουθενά. Σωτηρία δεν υπάρχει πουθενά. Μόνο κάτω από τις πτέρυγες του Ιησού Χριστού. Μόνο κάτω από την παρουσία του Θεού. Και προσοχή, όχι από πάνω. Σκεφτείτε τον Ιησού Χριστό σαν ένα υπόστεγο, σαν μια ντουλάπα. Όποιος είναι κάτω είναι ασφαλής. Όποιος πάει από πάνω, ετοιμόρροπος, θα πέσει. Τι σημαίνει απάνω? Εγώ θα σου πω τι θα κάνεις. Εγώ είμαι πάνω από τον Χριστό. Εγώ ξέρω. Ετοιμόρροπος. Γιατί και σεισμοί θα γίνονται και λοιμοί θα γίνονται και καταποντισμοί θα γίνονται. Κάτω όμως από τον Χριστό που είναι Κύριος, αν είναι Κύριος. Σήμερα θα ομολογήσουμε τον Ιησού Χριστόν, Κύριό μας και Θεό μας. Και θα τον ομολογήσουμε με ανθρώπινη αδυναμία, με ολιγοπιστία, αλλά και με ηκεσία. Κύριε, γίνε στη ζωή μου πραγματικά ο Κύριός μου και ο Θεός μου. Αμήν.